Καλησπέρα αγαπητοί μου και καλώς ήρθατε στην Ακαδημία Ενδυνάμωσης Γυναικών. Είμαι η Φερενίκη και είμαι coach ενδυνάμωσης γυναικών. Βοηθώ δηλαδή γυναίκες να πιστέψουν στον εαυτό τους και να διεκδικήσουν όλα όσα αξίζουν και στα επαγγελματικά αλλά και στα προσωπικά τους θέματα. Εδώ στο κανάλι μου στο YouTube ανεβάζω καινούργια βίντεο κάθε Τετάρτη και Παρασκευή, πάντα με θέμα το πώς να ενδυναμώσουμε τον εαυτό μας και να πιστέψουμε σε αυτό που είμαστε. Στο σημερινό βίντεο θα αναλύσουμε ένα θέμα το οποίο λαμβάνω πάρα πολλές συχνά ερωτήσεις και σχόλια από κοπέλες που μου λένε ότι θέλω πάρα πολύ να είμαι μέσα σε μια σχέση με κάποιον και δεν ξέρω πώς να ζω μόνη μου ουσιαστικά. Ότι θεωρώ ότι αυτή η σχέση θα μου φέρει την ευτυχία. Θα είμαι ευτυχισμένη αν έχω τη σχέση αυτή. Ουφ, λοιπόν. Θα πάμε σε κάτι πολύ βαθύ, το οποίο όλες οι κοπέλες το έχουμε έτσι βιώσει κάποιες φορές. Αλλά πριν πάμε σε αυτό, να σας ενημερώσω για την Ακαδημία Ενδυνάμωσης Γυναικών, το Facebook Group, το ιδιωτικό Facebook Group, το οποίο μπορείτε να γίνετε μέλος δωρεάν. Εκεί είμαστε 82 κοπέλες που μιλάμε για όλα τα θέματα τα οποία μας απασχολούν και λύνουμε όλες τις ερωτήσεις, βρίσκουμε λύσεις στα προβλήματά μας. Αν θέλετε να γίνετε μέλος, θα βρείτε το link εδώ από κάτω για να γίνετε μέλος σήμερα. Λοιπόν, στο θέμα μας. Για ποιο λόγο θεωρούμε ότι όταν είμαστε σε μία σχέση, τότε αυτό θα μας φέρει την ευτυχία. Γιατί το θεωρούμε αυτό, γιατί το πιστεύουμε. Καταρχήν το πιστεύουν αυτό και οι άντρες ή μόνο οι γυναίκες το πιστεύουν. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ μέσα στον κοινωνικό προγραμματισμό το να νιώθουμε ολοκληρωμένοι, λες και είμαστε μισοί, εάν δεν είμαστε σε μια σχέση. Που βεβαίως αυτό δεν ισχύει. Αυτό που ισχύει είναι ακριβώς το αντίθετο. Νομίζουμε ότι αν είμαστε σε μια σχέση θα νιώθουμε ευτυχισμένοι, θα νιώθουμε ολοκληρωμένοι. Η αλήθεια όμως και η ουσία του πράγματος είναι ότι πολλές φορές έχουμε βρεθεί σε μια σχέση και νιώθουμε πολύ χειρότερα από ότι όταν είμαστε μόνες μας. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί όταν είμαστε σε μια σχέση, ο άνθρωπος που είμαστε μαζί πάντοτε αντανακλά πίσω σε εμάς αυτό που είμαστε. Βλέπουμε στον άλλον αυτό που εμείς είμαστε. Μας συμπεριφέρεται έτσι όπως εμείς είμαστε και αντανακλά πίσω σε εμάς αυτό που είμαστε. Εάν θέλουμε λοιπόν να αλλάξουμε τον άνθρωπο αυτό, αυτό το καλύτερο μάλλον που έχουμε να κάνουμε είναι να αλλάξουμε τον εαυτό μας. Γιατί όταν εμείς αλλάξουμε από μέσα μας, τότε και αυτός ο άνθρωπος θα αλλάξει απέναντί μας. Και αυτό συμβαίνει κάθε φορά, χωρίς εξαίρεση. Και πώς το κάνουμε αυτό? Όταν έχουμε δει ότι επανειλημμένα έλκουμε ένα συγκεκριμένο τύπο ανθρώπου, είναι επειδή εμείς είμαστε έτσι. Δηλαδή, αντί να ρίχνουμε την ευθύνη στον άνθρωπο αυτό, να πάρουμε την ευθύνη της ζωής μας και να καταλάβουμε ότι αυτό συμβαίνει επειδή εγώ είμαι έτσι. Έλκω αυτόν τον τύπο ανθρώπου γιατί εγώ είμαι έτσι. Άρα, αν θέλω να έλξω κάτι διαφορετικό, θα πρέπει εγώ πρώτα να αλλάξω από μέσα μου. Εάν, για παράδειγμα, έλκουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν μας εκτιμούν, δεν μας σέβονται, δεν μας συμπεριφέρονται με την αγάπη, το θαυμασμό, τον ενθουσιασμό που θα θέλαμε, είναι επειδή ίσως εμείς δεν αγαπάμε τον εαυτό μας τόσο. Εμείς δεν τον βάζουμε σε προτεραιότητα. Εμείς δεν τον εκτιμάμε. Άρα, είναι πάρα πολύ υγιές, θεωρώ, για οποιονδήποτε κοπέλα θέλει να κάνει μία σοβαρή και ουσιαστική σχέση, να αφιερώσει λίγο χρόνο με τον εαυτό της και πραγματικά να βρει την ευτυχία στο να είναι μόνη της. Γιατί αν δεν βρούμε την ευτυχία μόνες μας, δεν μπορούμε να βρούμε την ευτυχία μαζί με έναν άλλο άνθρωπο. Γιατί μετά είναι ακόμα μεγαλύτερο το πρόβλημα. Ενώ όταν είμαστε καλά με τον εαυτό μας, όταν αγαπάμε τον εαυτό μας, όταν εκτιμάμε τη γυναίκα που είμαστε, όχι μόνο αυτό που βλέπουμε στον καθρέφτη εμφανισιακά, αλλά όταν εκτιμούμε τις επιλογές που έχουμε κάνει στη ζωή μας, όταν εκτιμούμε τις αποφάσεις που έχουμε πάρει, το μονοπάτι που έχουμε πάρει στη ζωή μας, όταν εκτιμούμε τις αποφάσεις μας, αυτό που είμαστε, γιατί είμαστε οι αποφάσεις μας, τότε και μάθουμε να εκτιμάμε τον εαυτό μας και να τον αγαπάμε, τότε έλκουμε ανθρώπους οι οποίοι θα κάνουν το ίδιο πίσω σε εμάς. Άρα είναι
πολύ, πολύ σημαντικό να πάρουμε το χρόνο να είμαστε χαρούμενοι με τον εαυτό μας. Να φτιάξουμε δηλαδή μια ζωή έτσι όπως εμείς τη θέλουμε. Γιατί τότε θα έλξουμε και έναν άνθρωπο που θα ταιριάζει με αυτή τη ζωή που εμείς θέλουμε. Γιατί πολλές φορές κάνουμε εκπτώσεις ή μπαίνουμε στο τρυπάκι το να ευχαριστήσουμε έναν άλλο άνθρωπο, χωρίς όμως να σκεφτούμε εμάς τι μας κάνει ευτυχισμένες, εμείς τι θέλουμε, τι θα γεμίσει τη δική μας καρδιά. Και νομίζω ότι αυτό θα έπρεπε να μας είχε γίνει μάθημα, γιατί η προηγούμενη γενιά, δηλαδή οι μαμάδες μας, κάναν πάρα πολλές υποχωρήσεις για τους συζύγους τους, που πολλές φορές δεν τους βγήκε σε καλό. Γιατί ουσιαστικά δεν μάθανε να γεμίσουν το μέσα τους. Δεν λέω όλες οι γυναίκες, αλλά σε ένα μεγάλο ποσοστό. Άρα είναι πολύ σημαντικό για τη νέα γενιά να μάθουμε να είμαστε ευτυχισμένες μόνες μας, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να μπούμε σε μια σχέση και να είμαστε ευτυχισμένοι μαζί με το τέρι μας. Γιατί πάντα αυτός που είμαστε μαζί, ο σύντροφός μας, είναι αυτός που αντανακλά πίσω σε εμάς το ποιοι πραγματικά είμαστε. Και άρα, αν θέλουμε να έλξουμε έναν άνθρωπο ο οποίος θα μας αγαπάει, θα μας εκτιμάει, θα μας βάζει σε προτεραιότητα, θα μας κάνει να νιώθουμε ξεχωριστοί, τότε θα πρέπει να το κάνουμε αυτό στον εαυτό μας πρώτα. Θα πρέπει να νιώθουμε ότι το αξίζουμε. Θα πρέπει να βρούμε την ευτυχία πρώτα μόνες μας για να μπορούμε να έλξουμε έναν τέτοιο άνθρωπο στη ζωή μας. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για αυτό, έλατε να γίνετε μέλος στην Ακαδημία Ενδυνάμωσης Γυναικών. Θέλω να ακούσω πάρα πολύ τις απόψεις σας και βεβαίως να ξεκινήσουμε και να συνεχίσουμε αυτόν τον παραγωγικό διάλογο, έτσι ώστε πραγματικά να αγαπήσουμε τον εαυτό μας και να καταλάβουμε ότι αξίζουμε τελικά όλα όσα θέλουμε. Ελπίζω να έχετε ένα υπέροχο απόγευμα. Φιλάκια πολλά!